εδώ μπροστά όπως δείχνω, η γάτα στεκόνταν εδώ, η γυναίκα φωνάζει γρήγορα φίδι. Πηδάω, παίρνω τον πατά, αλλά με τον πατά δεν μπορούμε να το χτυπήσω έτσι. Κάνει αυτό ένα γεμάτο φίδια είναι εδώ μέσα. Και χώρια που είναι ακάθαρτο το στρατόπεδο, αντί να έρχονται μια φορά την εβδομάδα να καθαρίζουν, τους έχουν εκεί και ξαπλώνουν. Με το φόβο των φιδιών μέσα στα ίδια τους τα σπίτια ζουν κάτοικοι της πόλης των Σερών και ειδικότερα στην περιοχή της ΔΕΗ, κοντά στο στρατόπεδο Παπαλουκά. Δεν τολμούν να ξεμητήσουν από τα σπίτια τους. Δεν τολμούν να αφήσουν πόρτες ή παράθυρα ανοιχτά. Τα φίδια είναι εκεί. Οι κάτοικοι φοβούνται. Φοβούνται για τους ίδιους, αλλά κυρίως για τις ζωές των παιδιών τους. Πήρα αυτή τη σκούπα, κοιτάξτε, ναι. Ήταν ολόκληρη, με το χτύπημα, όλη την ώρα έτσι, τάκ, να προλάβω να το χτυπήσω, να έχει τα αίματα. 3 λεπτά κυνηγητό παίζαμε, με κυνηγούσα από εκεί, όσον αν με τη σκούπα το κρατούσα σε απόσταση. Τώρα αν είναι δηλητηριώδης, όχι δεν το ξεπάνω, αυτή την επίθεση που έχει κάνει το φίδι, εγώ φοβήθηκα. Μόνο ένα νεκρό φίδι είναι καλό φίδι. Ο τρόμος και η αγωνία αποτυπώνονται στην φωνή των κατοίκων που περιγράφουν με γλαφυρό τρόπο τη μάχη που δίνουν καθημερινά με τα φίδια. Σε μια φάση φωνάζει η σύζυγός μου, γρήγορα λέει φίδι με γάτα. Λέω πού γίνεται αυτό, εδώ δίπλα. Γρήγορα λέει βάλε μπότες, πάρε το τσεκούρι, μάλλον τον παλτά και κατέβα κάτω. Έβαλα μπότες, πηδάω πάνω από αυτά τα κάγκελα και βλέπω όντως το φίδι κάτω από τον νεροχύτη. Η γάτα στέκεται απέναντί του, δεν μπορεί ούτε να φύγει η γάτα ούτε το φίδι. Και το φίδι να φτιάνει τον κλασικό θόρυβο. Ακούω έναν ήχο, sound κάτσι καλά να πούμε. Παίρνω μια σκούπα, γιατί βλέπω ότι με τον παλτά δεν μπορούσα να το πετύχω. Γιατί άμα το δείτε πως είναι η κλίση του δεν μπορούσα. Εκείνο επιτίθονταν περίπου 3 λεπτά απέναντί μου, είχαμε σκληρή μάχη γιατί δεν ήθελα να το αφήσει να προχωρήσει αλλού. Και σε κάποια φάση αφού το χτύπησα αρκετές φορές με το σκοπόξυλο, το πάτσα και 3 μπαλτιές τέλος πάντων και πάλι ακόμα ζούσε. Οι κάτοικοι της περιοχής δεν διστάζουν να παραδεχτούν το φόβο τους, ενώ ζητούν από τη Δημοτική Αρχή Σερών να καθαρίζει συχνά το χώρο του στρατοπέδου, καθώς θεωρούν ότι από εκεί προέρχονται όλα τα φίδια και πως το συγκεκριμένο μέρος είναι πηγή του κακού. Πέρσι ο κύριος Αγγελίδης, ο φίλος μας εδώ, έστειλε κάποιον κύριο εδώ να το καθαρίσει, αλλά μέσα σε ένα χρόνο ξαναφύτρωσαν. Και αυτό το φίδι είδα από πού ανέβηκε, αφού έχει μέρος. Ναι, και σκουπίδια άλλα στο στρατόπεδο που έπρεπε μια φορά την εβδομάδα να στέλνει κάποιους τεμπέληδες, έτσι θα τους πω, που δεν θέλουν να καθαρίσουν, αλλά μισθό παίρνουμε. Εδώ ξέρω Θεό, παιδιά, που υπάρχουν γάτες και σκύλοι, που αλλιώς χωρίς τη γάτα πού θα ξέρω ότι έχει φίδι. Τέλος πάντων, και να στέλνει κάθε εβδομάδα συνεργείο να καθαρίσει το στρατόπεδο. Πώς δεν φοβάμαστε. Εδώ βλέπουμε υπάρχουν χόρτα στις γειτονιές. Πρασινάδα εδώ μπορούν να μπουν. Πρέπει να καθαριστούν αυτά. Πρέπει να έρθουν να τα καθαρίσουν. Πότε θα βγουν κι άλλα. Εδώ δεν είναι μόνο ένα, θα είναι πολλά. Καλά, πιο καλά είναι να τα καθαρίσουν. Ναι, ο δήμαρχός μας καλός είναι να το καθαρίσουν. Από εκεί μέσα τώρα κάνουν ένα άχωμα. Ξέρεις τι χόρτα τέτοια έχει και όλα να έρθει ο δήμαρχος να τα στηρίσει.